Έχεις αναρωτηθεί ποτέ για τα μυστήρια, τα παράξενα και τα ανεξήγητα που κρύβονται γύρω μας? Αυτός είναι ο κόσμος που εξερευνούμε εδώ. Ο κόσμος της εναλλακτικής αναζήτησης. Από αρχαία μυστήρια μέχρι σύγχρονα φαινόμενα. Κάθε βίντεό μας σε ταξιδεύει σε έναν κόσμο γεμάτο απορίες και εκπλήξεις. Θα ανακαλύψουμε μαζί ιστορίες και ντοκουμέντα που θα σε κάνουν να αμφισβητήσεις την πραγματικότητα όπως την ξέρεις. Είσαι έτοιμος να βουτήξεις στο άγνωστο? Ακολούθησέ μας και ετοιμάσου για ένα συναρπαστικό ταξίδι στον κόσμο του παράξενου και του ανεξήγητου. Κάθε νέο βίντεο είναι μια νέα περιπέτεια, μην χάσεις ούτε ένα. Φανταστείτε να πετάτε ένα μαχητικό αεροσκάφος και ξαφνικά να βλέπετε κάτι που δεν μπορείτε να εξηγήσετε. Αυτό ακριβώς συνέβη σε πιλότους του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού. Το Πεντάγωνο εδώ και καιρό δημοσιοποίησε 3 επίσημα βίντεο που δείχνουν συναντήσεις με αντικείμενα που μοιάζουν με UFO. Ναι, καλά ακούσατε, αυτά τα πλάνα δείχνουν αντικείμενα που κινούνται με τρόπους που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε με τη σημερινή τεχνολογία. Είναι γρήγορα, ευέλικτα και εντελώς μυστηριώδη. Σήμερα ακούστε μια από τις πιο σημαντικές μαρτυρίες για το πρώτο από αυτά τα βίντεο, γνωστό και ως Gimbal. How much of your work is classified? All of it. Everything I did all day long was classified. All of it. My name is Matthew Roberts. I was a cryptologic technician in the U.S. Navy for 16 years. I was present on the USS Theodore Roosevelt for the Gimbal event. So, that was the first time I saw the gimbal footage. Well, if there's a thing, it's rotating. Can't even describe the shape. I mean, it looks a little bit disc-like. It's flying along and then it kind of tilts up onto its side. I was watching this footage and I could see no kind of aviation surfaces that you would expect to see. Wings, tail, rudders, there was none of that. So I couldn't really make sense of why this thing was kind of up in the air like it was. I knew that it wasn't ours, right? I knew that it wasn't anybody else's. So, I mean, that only leaves one other option, I think. Which is what? And that's non-human tech, non-human intelligence technology. Because my job was classified and I had access to classified, I was kind of aware this was not a one-off event for the Navy. These things happen frequently. Αγαπητοί φίλοι μου, ξέρω ότι κι εσείς όπως και εγώ λατρεύετε τα μυστήρια του κόσμου μας, τα περίεργα, τα παράξενα, τα ανεξήγητα, αυτά που μας κάνουν να αναρωτιόμαστε και να ψάχνουμε για απαντήσεις. Είμαστε μια κοινότητα εξερευνητών του άγνωστου. Κάθε βίντεο είναι ένα ταξίδι στο απροσδόκητο. Αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Έτσι όλο και περισσότεροι θα ανακαλύψουν τον συναρπαστικό κόσμο της εναλλακτικής αναζήτησης. Ακολουθήστε μας για να μην χάσετε ούτε ένα επεισόδιο. Μαζί θα εξερευνήσουμε τα μυστήρια του κόσμου. Σας περιμένω στο επόμενο βίντεο για ακόμα μια συναρπαστική περιπέτεια. Μείνετε συντονισμένοι.